Και πάμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη μας συνταγή για σήμερα, που σαν βάση έχει το καρπούζι. Το καρπούζι είναι, νομίζω, ο βασιλιάς των φρούτων το καλοκαίρι, οπότε έχουμε συνηθίσει να το τρώμε κάπως σαν επιδόρπιο, συνδυαστικά μαζί με τη φέτα. Πώς θα σας φαινόταν άμα τελικά όλο αυτό το κάναμε σαλάτα? Ωραίο, έτσι? Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Για τη σαλάτα, με καρπούζι και φέτα θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια καρπούζι, 1 πιπεριά τσίλι, 1 τέταρτο από ένα ματσάκι κόλιανδρο, ξύσμα από ένα lime, χυμό από μισό lime, 1 κουταλιά της σούπας, σουσάμι μαύρο, 1 πρέζα ανθό αλατιού, 5 με 6 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 4 κουταλιές της σούπας κρέμα βαλσάμικο με ρόδι παν, 100 γραμμάρια ρόκα, 1 κουταλιά της σούπας μαϊντανό και 200 γραμμάρια φέτα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα πρέπει να κόψουμε την καρπουζάρα μας. Εγώ αυτό που κάνω είναι το εξής: παίρνω ένα πριονωτό μαχαίρι και κόβω εδώ. Κόβω το καπάκι. Εντάξει. Να κόψω και την άλλη. Τέλεια. Κόβω και την άλλη. Αυτά δύο τα κρατάω γιατί ξέρετε τι γίνεται, είναι το καλύτερο σημείο, αυτό που τρώμε και μας αρέσει. Μετά, ο πιο εύκολος τρόπος για να καθαρίσεις το καρπούζι είναι κάπως έτσι. Έτσι το καθαρίζεις και εσύ? Όχι. Έτσι με αυτόν τον τρόπο πραγματικά βγάζουμε όλο το λευκό σημείο από το καρπούζι. Δεν μας δυσκολεύει καθόλου και σε περίπτωση που δεν το φάμε εκείνη τη στιγμή δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το τυλίγουμε καλά με μεμβράνη, το βάζουμε στο ψυγείο και δεν έχει κανένα πρόβλημα. Αρκεί να μην το διαλύσουμε, να μην το κόψουμε σε μικρά κομμάτια. Κοιτάξτε εδώ. Τέλειο. Τώρα, θα κόψουμε έτσι φιλεδιώνεις. Εδώ. Και με αυτόν τον τρόπο θα φροντίσουμε να το κάνουμε καλύτερα κεβάκια. Οπότε, αυτό εδώ. Τι είπαμε ότι το κάνουμε σε περίπτωση που δεν το χρησιμοποιούμε? Βράνι, ποιο να βάλω, το λίγο ή το πολύ? Το πολύ, βέβαια. Λοιπόν, το υπόλοιπο το τυλίγουμε καλά. Μια χαρά. Όλαλα. Τέλεια. Και αυτό έτσι όπως είναι. Ψυγείο. Θα πάρω και τη φέτα μου, γιατί θα τη χρειαστώ. Τέλεια. Και πάμε να κόψουμε το καρπούζι. Πολύ απλά θα κόψετε ωραίες φέτες στο καρπούζι εδώ. Θα το κόψω έτσι, με βολεύει πιο πολύ. Εδώ. Και αυτό εδώ που δεν έχει καθόλου κουκούτσια, θα το χαρίσω στο φιλαράκο μου. Είναι το καλύτερο σημείο. Κάτσε, περίμενε να το φτιάξω λίγο πιο σωστά. Έχει γίνει λίγο Batman, αλλά δεν μας πειράζει. Ευχαριστώ. Τίποτα, αγόρι μου. Να βλέπεις πόσο πολύ αγαπάμε όλους τους ανθρώπους που δουλεύουν μαζί μας. Λοιπόν, αυτό πάει στην άκρη για εμένα. Και σιγά σιγά, εδώ προσεκτικά, θα κόψουμε ωραία τετραγωνάκια. Οπότε βάζω εδώ και εδώ με αυτόν τον τρόπο θα κόψω τις ακρούλες. Θα τις αφήσω. Αυτές οι ακρούλες όλες είναι τέλειες γιατί δεν έχουν καθόλου κουκούτσι. Είναι αυτές που πρέπει να φάτε εσείς. Οπότε κόβουμε ωραία κυβάκια. Και το μυστικό είναι να τρώτε καρπούζι συγχρόνως. Και εσύ εδώ. Τέλεια. Άρα έχουμε κόψει ωραία, όμορφα κομμάτια το καρπούζι μας για να μπορέσουμε να σερβίρουμε σε κάποιον που θέλει να δοκιμάσει. Σωστά? Τέλειο. Όλα αυτά τα κομματάκια θα τα δώσω στο φίλο μου τον Μπελέση, που είναι το καλύτερο παιδί που υπάρχει. Και είναι όλο το ψαχνό. Δεν έχει φίλε ούτε ένα κουκουτσάκι. Και έχει γενέθλια σήμερα. Και έχει γενέθλια. Άλλα να πάρεις το δώρο σου. Δώρο καρπουζί. Χρόνια πολλά σε σένα. Χρόνια πολλά και ευτυχισμένα. Χρόνια πολλά. Πήγαινε πίσω στην κάμερα. Χρόνια πολλά. Τώρα ήρθε η ώρα από εκεί που το καρπούζι είναι ένα φρούτο, είναι ένα γλυκό, να το κάνουμε σαν πρώτο, να το κάνουμε μια σαλάτα. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να βάλουμε κάποια spices, λίγο οξύτητα, λίγο λαδάκι για να μπορέσει να γίνει σαλάτα. Οπότε, το πρώτο πράγμα που θα ρίξω μέσα είναι τσίλι, καυτερή πιπεριά. Σε περίπτωση που δεν έχετε δοκιμάσει καρπούζι με τσίλι, δεν ξέρετε τι χάνετε. Είναι καταπληκτικό, ταιριάζει το ένα με το άλλο. Δεν το παρακάνουμε, θα ρίξουμε λίγο τσίλι μέσα εδώ. Σε περίπτωση που δεν έχετε βέβαια τσίλι, τη βάζουμε
μπούκοβο και ταιριάζει τέλεια. Λοιπόν, επόμενο υλικό που πάει καταπληκτικά με το καρπούζι μας είναι ο κύριος κόριανδρος. Ο κύριος κόριανδρος πραγματικά έχει γεννηθεί για το καρπούζι. Όταν συνδυάσετε τα δύο υλικά, θα πάθετε σοκ. Το καρπούζι μεταμορφώνεται, ο κόριανδρος μεταμορφώνεται και αυτός και το τελικό αποτέλεσμα που δίνουν είναι συγκλονιστικό. Τώρα, τι πρέπει όταν βάλουμε κόριανδρο σε μια συνταγή να προσθέσουμε έξτρα? Οξύτητα, lime ή λεμόνι, το lime πάει λίγο καλύτερα, οπότε θα βάλω λίγο ξύσμα εδώ. Αναγία μου. Και φυσικά, θέλουμε να στύψουμε και λίγο lime, το καρπούζι μας είναι αρκετά γλυκό, οπότε τι θέλουμε, να ισορροπήσουμε αυτή τη γλυκύτητα, να το κάνουμε πιο πρώτο πιάτο. Ρίχνουμε και το lime και ήρθε η ώρα να ρίξουμε λίγο μαύρο σούσαμο. Κοιτάξτε πόσο ωραίο που γίνεται. Θα ρίξω χοντρό αλάτι, φλερ ντεσέλ, νυφάδες για να κάνουν κρούτσου κρούτσου καθώς τρώω το καρπούζι. Παναγία μου. Ελαιόλαδο. Περίπου 3 με 4 κουταλιές της σούπας, κάνουμε μια σαλάτα, θέλουμε λαδάκι. Και όλα αυτά για να δέσουν μεταξύ τους, τι πρέπει να προσθέσουμε? Οξύτητα. Και να σας πω ότι σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιώ κρέμα βαλσάμικο με ρόδι Παν Ζαφυρόπουλος. Παράγεται από συμπυκνωμένο μουσο σταφυλιών και φυσικό χυμό ροδιού χωρίς προσθήκη ζάχαρης. Οπότε είναι κατάλληλο ακριβώς για την περίσταση. Θέλουμε κάτι healthy, υγιεινό. Θα βάλουμε μέσα και την οξύτητά μας και πραγματικά όλη η σαλάτα θα απογειωθεί. Δεν θέλουμε πολύ, θέλουμε 3 κουταλιές της σούπας. Οπότε ρίξτε στο μπολ. Εδώ. Καλά και παραπάνω, αν θέλετε να βάλετε, δεν πειράζει. Παναγία μου. Εδώ είμαστε. Και τι θα κάνουμε τώρα? Ανακάτεμα. Το ανακάτεμα γίνεται κατευθείαν πάνω στον μπολ. Μην βάλετε χέρια, θα σπάσετε το καρπούζι. Κοιτάξτε εδώ. Παναγία μου. Τι φανταστικό πράγμα είναι αυτό. Λοιπόν, θέλω ένα μπολ για να σερβίρω τη σαλάτα μου. Εδώ. Είπαμε κάνουμε σαλάτα. Θα βάλουμε λίγη ρόκα. Εδώ. Και έτσι όπως είναι, πάνω από τη ρόκα. Για πείτε. Φανταστικό. Φανταστείτε τώρα γεύσεις. Λάιμ, κόριανδρο, κρέμα βαλσάμικο με το ρόδι, το ελαιόλαδο, το αλατάκι το χοντρό που έχουμε βάλει. Όλα είναι φανταστικά. Έχω και λίγο μαϊντανό ίσα-ίσα πάνω για το χρώμα. Να ρίξουμε λίγο χοντρά κομμάτια. Εδώ. Και ήρθε η ώρα να ρίξουμε τη φέτα μας. Θέλουμε κυβάκια ή τρίμα? Τρίμα. Ωραίος. Τρίμα θα ήταν καλύτερα να τη ρίξουμε, γιατί θα πήγαινε παντού και θα ανακατεύαμε τη σαλάτα μας. Αλλά τι γίνεται? Κοιτάξτε εδώ. Πόσο πιο ωραίο φαίνεται άμα βάλετε τη φέτα όπως είναι από πάνω σε κομμάτια. Δεν φαίνεται πολύ πιο ωραίο? Σας το είπα. Και ουσιαστικά ο καθένας φτιάχνει τη δικιά του μπουκίτσα. Έτσι έχουμε συνηθίσει να τρώμε το καρπούζι με τη φέτα. Παίρνεις λίγο φέτα, λίγο καρπουζάκι, ενώνεις όσο θέλεις. Γιατί άλλοι θέλουν περισσότερο φέτα στην μπουκιά τους, άλλοι θέλουν λιγότερη. Γενικά ο καθένας ισορροπεί τη γεύση του στην μπουκιά που φτιάχνει. Τώρα, λίγο ελαιόλαδο από πάνω, εδώ. Και αν θυμάστε, είχα κρατήσει ελάχιστο μαυροσούσαμο. Πάει και αυτό από πάνω. Όνειρο. Λίγο ακόμα κρέμα βαλσάμικο. Και βουαλά. Άμα αυτό δεν είναι άκρος καλοκαιρινό, τι είναι πραγματικά? Για τη σαλάτα με καρπούζι και φέτα. Κόβουμε τις άκρες από το καρπούζι, περιμετρικά τις φλούδες και στο τέλος το κόβουμε κατά μήκος στη μέση. Τυλίγουμε το μισό κομμάτι με διάφανη μεμβράνη και το βάζουμε στο ψυγείο. Το υπόλοιπο το κόβουμε σε κυβάκια και τα βάζουμε σε ένα μπολ. Προσθέτουμε την πιπεριά τσίλι ψιλοκομμένη, τον κόλιανδρο ψιλοκομμένο, το ξύσμα και το χυμό από το lime, ένα κουταλάκι από το μαύρο σουσάμι, τον ανθό αλατιού, 3 με 4 κουταλιές ελαιόλαδο, 3 κουταλιές από την κρέμα βαλσάμικο και ανακατεύουμε ανακοινώντας το μπολ για να μην λιώσει το καρπούζι. Σερβίρουμε τη ρόκα, προσθέτουμε το καρπούζι, τον μαϊντανό και τη φέτα σε μικρά κομμάτια. Ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο, το υπόλοιπο μαύρο σουσάμι και γαρνίρουμε με την κρέμα βαλσάμικο. Και ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τη σαλάτα μας. Καλά, εγώ είμαι πάρα πολύ γνώριμος με αυτή τη γεύση. Δεν ξέρω αν έχετε συνηθίσει να τρώτε φέτα με καρπούζι. Εγώ από μικρός μου αρέσει πάρα πολύ. Βέβαια, έτσι όπως την έφτιαξα σήμερα, είναι 2-3 level πιο πάνω από το κανονικό. Γιατί έχει τον κόριανδρο, έχει το τσίλι, έχει το βαλσάμικο. Οπότε όλα είναι ισορροπημένα και όλα είναι τέλεια. Τέλειος συνδυασμός, είναι καταπληκτική, δροσερότατη και άκρος καλοκαιρινή.